το τι πραγματικά συνέβη στη συνάντηση του Γιώργου Παπανδρέου με τους μετόχους του Μέγκα Σταύρο Ψιχάρη και Γιώργο Μπόμπολα αφηγείται σε άρθρο του στο Βήμα της Κυριακής ο πρόεδρος του ΔΟΛ. Και όπως εξηγεί, στόχος του ραντεβού δεν ήταν άλλος από το να πείσει ο τότε πρωθυπουργός τους 2 εκ των 3 μετόχων του Μέγκα που προσήλθαν στη συνάντηση να αλλάξει η πολιτική τοποθέτηση στο κανάλι που ασκούσε σφοδρότατη κριτική στην κυβέρνηση και να ρίξει τους τόνους. Πράγμα που φυσικά ποτέ δεν συνέβη, διότι το Μέγκα αξιολογεί τις πράξεις και τις παραλήψεις της εκάστοτε κυβέρνησης αποκλειστικά και μόνο με δημοσιογραφικά κριτήρια. Ο πρόεδρος του Δημοσιογραφικού Οργανισμού Λαμπράκης Σταύρος Ψιχάρης, με άρθρο του στο Βήμα της Κυριακής, εξηγεί τι ακριβώς έγινε στο ραντεβού του μαζί με τον εκδότη του Έθνους Γιώργο Μπόμπολα, με τον τότε πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου, τι του ζήτησε ο τότε πρωθυπουργός και τι είπε στο τέλος της συνάντησης. Δηλαδή, αποκαλύπτει ότι ο τότε πρωθυπουργός κάλεσε τους μετόχους του Μέγκα και τον Βαρδί Βαρδινογιάννη, που αρνήθηκε να πάει στο ραντεβού, ώστε να τους διαμαρτυρηθεί έντονα για το γεγονός ότι το Μέγκα ασκεί σφοδρή κριτική στην κυβέρνηση και μετά τους ρώτησε τι αιτήματα έχουν. Το άρθρο ξεκινάει με την ουσία των όσων τους είπε τότε ο Γιώργος Παπανδρέου. Για όλα αυτά το Mega Channel, ο μεγαλύτερος τηλεοπτικός σταθμός της χώρας, αντί να εξυμνεί το μεγάλο ηγέτη, ασκεί αντιπολίτευση και τον ενοχλεί αφόρητα. Οι εφημερίδες δεν τον απασχολούν. Πιστεύει ότι η πολιτική μάχη γίνεται στις μικρές οθόνες. Η συνάντηση κράτησε μισή ώρα, αφού προηγουμένως φυσικά οι 2 εκδότες περίμεναν υπομονετικά στην αίθουσα αναμονής αρκετή ώρα. Με τον κύριο Παπανδρέου, όπως αναφέρει το άρθρο του κυρίου Ψιχάρη, να ομιλεί διαρκώς για το Mega Channel. Τι έλεγε, ας το αποκαλύψει ο ίδιος αν θέλει. Ο κύριος Γιώργος Μπόμπολας του απαντούσε με λογικά επιχειρήματα. Εκτιμώντας το άσκοπον του διαλόγου, απέφυγα το ομιλήν αρκούμενος εις το ακούειν. Και τι έγινε μετά? Ο κύριος Παπανδρέου ζήτησε από τους μετόχους του Μέγκα να πούν στον τότε κυβερνητικό εκπρόσωπο Ηλία Μόσχιαλο τα αιτήματά τους. Ο κύριος Παπανδρέου μας ρώτησε αν υπάρχουν συγκεκριμένα αιτήματα ημών των εκδοτών και καναλαρχών κατά τη συνήθεια υποτιμητική έκφραση των κυβερνώντων. Εκεί έγινε η έκρηξη. Κύριε Πρόεδρε, πάλι τα ίδια. Έχουμε ενημερώσει στην Ένωση Ιδιοκτητών όλους τους ως τώρα αρμόδιους υπουργούς σας, συμπεριλαμβανομένου και του παρόντος. Έτσι δεν είναι, κύριε Μόσχιαλε? Κύριε Πρόεδρε, δεν έχουμε αιτήματα παρά μόνο ορισμένες γραφειοκρατικές εκκρεμότητες για να εισπράξουν μερικές μικρές εφημερίδες χρήματα που τους οφείλουν διάφοροι οργανισμοί. Γι' αυτό και το ραντεβού έληξε μάλλον άδοξα. Ακολούθησαν τα συνήθεια αποχαιρετιστήρια μη διάματα και φύγαμε χωρίς να υποσχεθούμε τίποτε. Το Mega Channel δεν άλλαξε. Οι μέτοχοι του Μέγκα πήγαν στο Μαξίμου, αφού ήταν η ημέρα που οι διαμαρτυρόμενοι πολίτες είχαν συγκεντρωθεί γύρω από τη Βουλή. Και συνεπώς το ραντεβού που αρχικά είχε δοθεί στο γραφείο του κ. Παπανδρέου στο Κοινοβούλιο έπρεπε να αλλάξει. Ο κ. Ψιχάρης δεν κρύβει την έκπληξή του για τη μυστικότητα που τηρήθηκε και που τους υποχρέωσε να παρκάρουν σε απόσταση από το πρωθυπουργικό γραφείο, καθώς και να αποφύγουν τους δημοσιογράφους συνεργάτες των εφημερίδων τους. Συνεπώς, για να μην μας δουν οι δικοί μας συνεργάτες με τις κάμερες, έπρεπε να πάμε στο Μαξίμου, αλλά μισή ώρα αργότερα και από την πίσω πόρτα, πάλι για να μην μας δουν τα εκεί τηλεοπτικά συνεργεία. Πάμε να δούμε τώρα τις εξελίξεις στο ΠΑΣΟΚ, όπου επικρατεί πυρετός διαβουλεύσεων εν ώψη της συνεδρίασης του Εθνικού Συμβουλίου του κόμματος το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ωστόσο, η πρόταση του Γιώργου Παπανδρέου για ανάδειξη νέας ηγεσίας μετά τις εκλογές προκαλεί όλο και μεγαλύτερες αντιδράσεις.